Πάρτε 2. Πάρτε 2. Έτσι είναι. Δεν θα φάω εγώ πολλά. 2 θα φάω και πολύ θα μείναν ή έχω αναπληκτάσει. Τα ξυλάκια. Παιδιά, το ακούτε. Τρώγονται κιόλας. Έτσι, τα τσιγάρα είναι. Τσιγάρα. Δεν χάζει. Τέλος πάντων, άστα. Και Τρώγονται. τώρα δεν πρέπει τώρα να βάλουμε τίποτε άλλο, όχι. Όχι, να Για πάρω. φέρνω. Άκου, η μία θα το. Όχι, ένα. Πρέπει να το Να κάνουμε έχουμε μεικτά. Ένα, να έχουμε για να τα παίρνουμε και να τρώμε με κάποιον τρόπο. Και μετά αυτό το φάμε. Το ξυλάκι, γιατί τρώγεται. Για- Γιώνα, πρόσεξε. Τέλεια είναι τα noodles. Νομίζω έχει λίγα μέσα. Έχει λίγα μέσα, Γιώνα. Πώς το Άρε μόνο κάνεις? ένα. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Τέλειο. Τώρα εγώ θα το φάω, δεν έχεις πλάκα μου. Εγώ άλλο ένα θέλω τέλος. Ξυνήθηκα. Θέλει άλλο ένα μόνο. Το πράσινο θέλω και να σου δεις το μεγάλο. Φάτε. Good job. Και μετά αυτό το πίνεις. Μαζί με το ζελεδάκι. Αχ. Σίγουρα τρώγονται αυτά. Ποια? Αυτά. Τα ξυλάκια. Δεν νομίζω. Τρώγονται. Φάδωσε ήου.